Πολύ καιρό τώρα αισθάνομαι ότι χρειάζεται να πω κάτι. Ε, Δίσταζα πάρα πολύ να το κάνω, γιατί κάποια φάση είχα βγει, έλεγα, ανακατευόμουνα και δίσταζα. Αλλά είναι τόσο έντονο που, ρε παιδί μου, λες και μου ζητιέται να κάτι από τον ίδιο μου τον εαυτό. Ίσως για να τον συναντήσω με αυτόν τον τρόπο, να σε συναντήσω, καλέ μου εαυτέ. Ε, και αυτό το βίντεο δεν ξέρω αν θα το κάνω όπως το σκέφτηκα, γιατί δεν θέλω να κάνω ένα σχέδιο. Απλά θέλω να σου μιλήσω, να σου πω αυτά που αισθάνομαι τώρα, αυτή που είμαι τώρα, αυτό που είμαι τώρα, και ίσως να συνδεθούμε με ένα άλλο τρόπο, με μια άλλη κατάσταση ύπαρξης, μια άλλη κατάσταση του νου, της καρδιάς, γενικά. Μερικές φορές το πιο απλό είναι αυτό το προφανές, αυτό που έχουμε μπροστά μας. Δηλαδή, έχω παρατηρήσει ότι δεν βλέπουμε μπροστά μας. Λες, ας πούμε, εσύ μήπως είδες το ρολόι μου, ξέρω εγώ, ή να, εκεί μπροστά σου είναι, και βλέπεις είναι μπροστά στα μάτια σου. Σίγουρα το έχεις βιώσει. Άρα πάω και πιο μέσα να δω τι σημαίνει αυτό, να είμαι παρούσα σε αυτό που κάνω, να είμαι παρούσα στη σκέψη μου επίσης. Πώς έρχεται η σκέψη μου, έρχεται μόνη της να με κάνει ό,τι θέλει, να με πάει όπου θέλει, ή έρχεται η σκέψη και εγώ συνενώ, ή έρχεται η σκέψη και συνενώ ή δεν συνενώ, ανάλογα με το αν καταλάβω ότι είναι μια σκέψη που βάζει διάκριση, μια σκέψη που με διαχωρίζει, μια σκέψη που με κάνει να νομίζω ότι είμαι κάτι άλλο από το δέντρο, ας πούμε. Δεν είμαι κάτι άλλο. Έχω την ίδια ουσία με το δέντρο. Έχεις και εσύ την ίδια ουσία. Με μένα και με το δέντρο. Και με το δέντρο και με μένα και με όλα. Είναι η ίδια ουσία. Η μορφή αλλάζει. Οκ. Ωραία. Τέλεια. Η ουσία είναι ίδια. Λοιπόν, το φαινόμενο είναι που μας ξεγελάει, και όταν δεν ξεγελάει είναι τέλειο. Γιατί μπορεί να μην ξεγελάει. Μπορεί να το βλέπεις. Να το βλέπει κάποιος. Να το βλέπεις εσύ. Να το βλέπεις. Μπορεί να το βλέπεις. Και μέσα από αυτό που βλέπεις, να βλέπεις το σύμβολο που μπορεί να έχει. Δηλαδή, την βαθύτερη σημασία, αυτό που έβλεπες στα παραμύθια, όταν άκουγες τα παραμύθια. Μια φορά και έναν καιρό, κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη τυλιγμένη. Δώσ' της χάδι, λέω τώρα, να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Ποια είναι η κλωστή, ποια είναι η κουβαρίστρα, γιατί κόκκινη? Εδώ είναι ότι αυτή τη φορά μπορεί να πάμε στο λαβύρινθό μας και δέσουμε καλά το νήμα εκεί πάνω. Αν και δεν χρειάζεται και τελείως, τον ξέρουμε τον δρόμο πια. Πήγαινε έλα κάποια στιγμή. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή κάτι θυμάσαι, τέλος πάντων. Κάποια σημάδια έχεις βάλει, ξέρω εγώ. Οπότε, για καλό και κακό πάντως το δένεις εκεί πέρα. Να είσαι σίγουρος. Ναι, Ταύρος είμαι. Λοιπόν, η στερεότης, που έχει αλλάξει βέβαια, έτσι τώρα δεν είναι πια ζώων, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ, έτσι. Λοιπόν, παρακάτω. Ναι ρε εσύ. Δηλαδή ο Ταύρος είναι αυτό, ότι μερικές φορές γίνεται και βόδι. Βόδι κανονικό, δηλαδή, και δεν το καταλαβαίνει κιόλας. Ή και αν το καταλαβαίνει, νομίζει ότι εντάξει είναι που είναι βόδι, ρε παιδί μου. Είναι το δικό του αυτό, πρέπει να κάνει, πρέπει εκεί, βόδι.
Ευτυχώς το λιοντάρι έρχεται και μου έχει αλλάξει όλο το σκηνικό μέσα μου. Λέει, ξέρεις λίγο, δεν ασχολούμαι με αυτά, λέει, δεν ασχολούμαι με ζώδια. Φυσικά, αν είναι δυνατόν, τόσο πνευματικό, τόσο υψηλή πνευματικό της, να ασχοληθείς με ζώδια. Αλλά δεν ήξερες ότι τα ζώδια, τα ζώα αυτά δεν είναι ζώα, γιατί βλέπεις δεν έχουν ζώα, έχουν ονόματα μυθολογικών όντων, ανθρώπων δηλαδή με μια έννοια. Αν υποθέσουμε ότι το καθομοίωση είναι να γίνεις Θεός, κατά χάριν του εαυτού σου, της ευγνωμοσύνης δηλαδή, με την ταπεινότητα, αυτήν την ταπεινότητα, ευγνωμοσύνη, είμαι ευγνώμων, είμαι ευχαριστημένος, ευχαρής, έρχεται η χάρη σε πάνω μου και με λούζει. Και αν είμαι χώμα και ψυχή και σώμα και καρδιά και νου καλλιεργημένα, μάντεψε. Πέφτει σαν βροχή, θα βγουν τα βλαστάρια σιγά σιγά και πιο γρήγορα. Ενώ αν είναι βράχος κάποιος, άντε που γλιστράει, παίρνει μια μυρωδιά, κάτι μύρισε, έβρεξε. Και να έβρεξε, ναι, έτσι, την κατάλαβες. Μ' αρέσει εκείνο που έλεγε, να πάμε εκεί, να δούμε τη βροχή. Ποια βροχή? Τώρα μου θυμήθηκε ο Δίας, ας πούμε, που μεταμορφωνόταν σε χρυσή βροχή όταν ήθελε, ξέρεις. Αλλά έτσι να μην φαίνεται και πολύ ότι είναι αυτός. Όλοι το κάνουν αυτό, οι θεοί. Ειδικά ο Δίας το είχε πολύ αυτό το πράγμα. Να μεταμορφώνεται, άντε σε ταύρο, καλή ώρα. Ή ξέρω εγώ οτιδήποτε, τι άλλο, ναι, σε κύκνο, ξέρω εγώ, νομίζω και σε κύκνο. Και πολλά άλλα. Κάποια που ξέρει πολύ μυθολογία, ξέρει αυτή να μας πει με ποιον. Λοιπόν, οπότε τι γίνεται τώρα δηλαδή, μέσα σε αυτή την πορεία και κοιτάζοντας να δω ποιο είναι αυτό το πιο απλό. Βλέπω ότι το πιο απλό είναι απλά αυτή η σκέψη που μου έρχεται. Να μην την πάρω ότι ισχύει κιόλας, επειδή το λένε άλλοι 600.000. Έχει διαπιστωθεί και επιστημονικά ότι όταν μαζευτεί ένας αριθμός ανθρώπων, μια αντίληψη αλλάζει. Δες τη γλώσσα. Δες πως αλλάζει η γλώσσα των άνθρωπων. Βλέπεις πως αλλάζει την νοοτροπία. Δες πως αλλάζει τη συμπεριφορά, το ταπεραμέντο. Τα πάντα, γιατί τι κάνει η γλώσσα, τι είναι η λέξη. Αλφάβητος, μπαίνει ένα γραμματάκι εκεί, μπαίνει ένα γραμματάκι εκεί, πέφτουν τα γραμματάκια εκεί, πιο θέλει πιο κοντά το άλλο, δημιουργούν τη λεξούλα. Αγαπώ. Εδώ τι λέμε τώρα, αγαπώ ή αγαπώ? Εδώ είναι κάπου να δει κάποιος το βαθύτερο της γλώσσας. Να δει τι λέει δηλαδή όταν μιλάει. Τι είναι αυτό που μιλάει και τι είναι αυτό που λέει και τι εννοεί αυτό που λέει. Πώς εκφράζεται αυτό που λέει. Πάρε μια ανάσα. Αχ, τη μεγάλη την καλή. Άλλη μια. Αχ, τη μεγάλη την καλή. Λέει πάρε μια καλή βαθιά ανάσα. Κατά προτίμηση είναι από την κοιλιά, ξέρεις εσύ. Την κοιλιά και την ανεβάζεις έτσι να πάει. Σπήρα πάνω. Μήπως και ξεβιδώσεις κάτι. Και μπορεί να ξεβιδώσεις, δεν ξέρεις. Εσύ δοκιμασέ το πάντως. Κάνε το σπήρα εδώ πέρα, δεν ξέρεις τι μπορεί να συναντήσεις. Μπορεί να κάνεις μια κατόπτευση του χώρου βέβαια πρώτα, με τη διόρασή σου. Δεν έχεις? Έλα ρε. Σοβαρά τώρα. Δεν το πιστεύω αυτό. Κοίτα, αν νομίζω δεν έχεις, ρώτα και θα σου πούν ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχεις. Απλά κάπου την έχεις κρύψει. Να, ορίστε, παλιατζής.
Τα ακούς? Δεν είναι τίποτα τυχαίο, έρχεται να πάρει την παλιά σου όραση και να σου φέρει τη διόραση. Θα ήταν πολύ καλά να τον καλέσω, έχω κάτι παλιά πράγματα για να πάρει, ξέρεις, απόρριψης. Όχι απόρριψης με την έννοια ότι δεν αναγνωρίζω την, πώς να το πω, αυτό που μέσα από την δική του την παρουσία, τη χρήση, την οτιδήποτε, πώς να το πω, συνεργάστηκαν με κάποιο τρόπο σε αυτή την πορεία, γιατί είπαμε δεν υπάρχει κάτι που να μην είναι ενωμένο. Είμαστε όλοι όλο ένα ενωμένο. Έχει αποδειχτεί και επιστημονικά από το μεγάλο μαύρο κατσίκι και τον φυσιο αστροφυσικό τάδε, ξέρεις, Εμμανουήλ ανάμεσά μας, αυτός. Γιατί βλέπεις παίρνει διάφορα ονόματα αυτό για να το πει. Να το πει και να στο πει, ξέρω, κάποιος στον δρόμο. Μήπως ξέρετε που είναι η οδός τάδε χαράς, ξέρω εγώ. Και σε εκείνη τη στιγμή συνειδητοποιείς, εσύ είμαι χαρούμενος τώρα. Πώς θα διαπιστώσω αν αυτό που κάνω είναι το καλύτερο για μένα, ας πούμε, για αυτό που σκέφτομαι, για αυτό που γίνεται. Και είναι τόσο απλό. Δες, είσαι χαρούμενος την ώρα που το λες. Είσαι χαρούμενος την ώρα που το κάνεις. Νιώθεις ωραία έτσι να ανοίγεις την ώρα που το κάνεις. Εάν δεν είναι έτσι, μάλλον δεν έχει πετύχει εντελώς. Δες πού είναι εκείνο το σημείο που ξεφεύγει αυτή η χαρά. Κάπου είναι, στάζει η βρύση. Δεν έχεις κλείσει εσύ, αλλά στάζει. Φεύγει η ενέργειά σου. Τσίκι, σταγόνα, δεν το καταλαβαίνεις και κάποια στιγμή λες, ρε εσύ, τι έγινε, ξεράθηκα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Έτσι είναι, οπότε, τι λέει ο άλλος εδώ. Λέει, πάει, λέει, εκεί πέρα και κάθεται στο πηγάδι. Μεσημέρι, στο πηγάδι, μέρα μεσημέρι, σε μέρη ζεστά. Κάθεται στο πηγάδι χωρίς να έχει κάτι να πάρει το νερό. Υποτίθεται. Και εκείνη την ώρα έρχεται κάποια εκεί με τη στάμνα και γυρνάει αυτός να σου πω, της λέει, δώσ' μου να πιω. Τον κοιτάει αυτή. Του λέει, εσύ με κοιτάς εμένα, να σου πω, Αυτό δεν είναι μέσα στα ήθη και τα έθιμά μας. Λέει αυτός, αν ήξερες ποιος είμαι, που σου λέει να πιεις, να μου δώσεις νερό, θα ζήτηκες να σου δώσω το δικό μου νερό, που ποτέ δεν θα δίψαγες. Αχ, λέει αυτή, δώσ' μου τότε το νερό να μην έρχομαι με τη στάμνα εδώ πέρα να παίρνω νερό. Και της λέει αυτός, ναι, εντάξει, πήγαινε, φώναξε τον άντρα σου. Και ελάτε, να σας πω, αυτή δεν έχω άντρα. Λέει, ναι, βέβαια, και αυτός που έχεις δεν είναι άντρα σου ακριβώς, όπως και οι προηγούμενοι. Τώρα τι εννοούσε με αυτό άραγε? Εδώ είναι, δες τι εννοούσε. Όχι τι βλέπεις, τι εννοεί. Η γυναίκα, επειδή καταλαβαίνει τι εννοεί, δεν τον ρωτάει κάτι πάνω σε αυτό ή δεν τον παρατηρεί που της κάνει, της αποκαλύπτει κάτι από την προσωπική της ζωή χωρίς καν να τον ξέρει, αλλά τον ρωτάει, να σου πω, εσύ που φαίνεσαι σοφός να τα ξέρεις αυτά τα πράγματα όλα και τα βλέπεις, μήπως μπορείς να μου πεις πού είναι ο Θεός και να τον λατρέψω? Εδώ που τον λατρεύουμε εδώ όλοι ή εκεί που τον λατρεύετε εκεί εσείς όλοι? Κοιτάξτε να σου πω κάτι. Θα έρθει η στιγμή που ούτε εκεί που τον λατρεύετε όλοι, ούτε εκεί που τον λατρεύουμε εμείς όλοι, ούτε εκεί που τον λατρεύουν οι άλλοι όλοι, θα τον λατρεύετε και να τον λατρεύουμε. Γιατί θα είναι παντού. Και αν τον βλέπεις τον άλλον και θα καταλαβαίνεις ότι είναι ο Θεός. Ποιος Θεός? Ο
Θεός της ευγνωμοσύνης, ο Θεός της χάριτος, που είναι το χώμα ταυτόχρονα με τη βροχή. Αλλιώς δεν γίνεται, δεν είναι κάποιος να στο καλλιεργήσει εκεί. Γιατί όπως και να στο καλλιεργήσει, θα το έχει εκείνος καλλιεργήσει, όχι εσύ. Δικά του θα είναι η καρπή, δικά του τα άνθη. Ναι. Έχει μια ειδοποιώ διαφορά, έτσι, ένα touch, ένα άγγιγμα, έτσι, έχει να κάνει με το γούστο, έχει να κάνει με το πόσο θα βάλεις την ψυχή σου σε αυτό που λένε. Έβαλε ψυχή, λέει, σε αυτό, γι' αυτό έγινε τόσο ωραίο. Έβαλε ψυχή. Τι σημαίνει έβγαλε ψυχή? Έβαλε την αγάπη του. Η αγάπη είναι η ψυχή, είναι η ουσία, η αγάπη, από εκεί όλα ξεπηδάνε. Η αγάπη τα έχει όλα μέσα της. Δεν είναι διακρίσεις. Αυτό είναι όμορφο, αυτό είναι άσχημο, αυτό είναι εκείνο, αυτό είναι τα... Δεν βλέπει τέτοιο πράγμα, γι' αυτό τα εμπεριέχει όλα. Γι' αυτήν είναι όλα τα ίδια, δεν έχει διαφορά καμία. Κακό και καλό δεν βλέπει. Έτσι είναι. Τα έχει όλα. Δεν μπορεί αλλιώς να είναι το όλο άμα δεν τα έχει όλα. Αλλά το θέμα είναι ότι εμπεριέχεται και σε όλα. Μα τότε γιατί δεν εμφανίζεται σε όλα? Εμφανίζεται, εσύ δεν το βλέπεις. Απλά γιατί είτε εσύ δεν το βλέπεις, είτε είναι τόσο καλά κρυμμένο στον άλλο, και ποιος είναι ο άλλος, που γι' αυτό και δεν το βλέπεις. Αλλά εδώ είναι το μεγάλο μυστικό. Κάποτε λέει, πώς τα λέει εκείνη, το ποίημα, εγώ θα το πω με το δικό μου τρόπο. Παλιατζής ακόμα φωνάζει στο πέρα. Για δέσε τι σημείο. Λοιπόν, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς τα λέει, αλλά θα σου πω αυτό που κατάλαβα εγώ, που είναι περίπου σε αυτό που λέει. Αλλά μπορείς να ανοίξεις και να το διαβάσεις και μόνος. Θεωρώ και μόνος σου και στο διαδίκτυο μπορεί να βάλεις Μαχαμπαράτα και να σου πει ακριβώς τι λέει εκεί πέρα. Αλλά θα σου το πω λοιπόν με το δικό μου τον τρόπο, ότι πάει ο Αρджούνα στον Κρίσνα και το λέει, τι θα κάνουμε αυτόν τον πόλεμο που τόσοι πολλοί και λοιπά. Τι λες να κάνω, να μην τον κάνω, λέω. Τόσοι άνθρωποι θα χαθούν, τόσο καταστροφές θα γίνουν. Εσύ τι λες? Του λέει ο Κρίσνα, εγώ λέω να τον κάνεις. Θα τον κάνω? Εσύ ο Θεός της αγάπης μου λες να κάνω πόλεμο? Και του λέει ο Κρίσνα, θες να μάθεις την αλήθεια? Λέει, ναι, θέλω να μάθω την αλήθεια. Ωραία, το λέει. Τότε κοίταξε την κόρη του ματιού μου. Και αλήθεια, τι θα δεις όταν κοιτάξεις την κόρη του ματιού μου? Εκεί γίνομαι ο οδηγός του καθρέφτη σου. Γιατί σε βλέπω μέσα μου, αλλά σε βλέπω και σαν αυτό που έχεις δημιουργήσει εσύ, σαν αυτό που θα ήθελες να είσαι, και εν μέρει ή και ολοκληρωτικά είσαι. Αλλά είναι εκείνο το σημείο που κάπου μας ξεφεύγει, κάπου μας έρχεται σαν πρόκληση να δει πόσο σταθερός είμαι σε αυτό, πόσο σταθερή είμαι σε αυτό, πόσο σταθερό είμαι σε αυτό. Ναι, παίζουν όλα, γιατί το φύλλο που είναι και η τελευταία πρόκληση, εκεί είναι να δω τον εαυτό μου με όλες τις πλευρές μέσα μου, για να μπορέσω να κατανοήσω τι σημαίνει δεξιό, αριστερό και πώς αυτά κάνουν χιαστή και λοιπά και λοιπά, ακτίνες χ, τετρακτής. Έλα τώρα, όλοι τα λέμε. Δεν είναι τόσο περίπλοκα τα πράγματα, μην ανησυχείς. Είναι απλό, κοίτα μπροστά σου. Αυτό είναι. Τι είναι μπροστά σου? Αυτό που είναι μπροστά σου είναι το αληθινό. Δες πέρα από το φαινόμενο, βέβαια. Δες πέρα από τη σκέψη που έχεις γι' αυτό. Πέρα από τον προσδιορισμό που έχεις γι' αυτό. Μπορεί να το κάνεις σαν άσκηση. Σαν να βλέπεις μια ταινία και κάθεσαι εκεί, όχι σαν κριτικός, αλλά σαν αυτός που θα βαθμολογήσει την ταινία. Έχει διαφορά. Η βαθμολόγηση έχει αλλιώς. Εκεί και σκέφτεσαι τώρα, αν κάτι δεν
σου βγάζει τόσο υψηλή βαθμολογία για να το κάνεις, τι θα κάνεις εκεί? Το βαθμολογήσεις ή όχι? Ή θα το βαθμολογήσεις ευγενικά? Το καλύτερο αυτό ίσως το τελευταίο. Να το βαθμολογήσεις ευγενικά. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε τον εαυτό μας. Δεν χρειάζεται βαθμολόγηση. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αν μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερα, θα το κάναμε καλύτερα, αυτό είναι σίγουρο. Οπότε, βλέποντας τον εαυτό μου να το κάνει εκείνο, είμαι γεμάτη τρυφερότητα και αγάπη. Αγάπη και τρυφερότητα. Γιατί έβλεπα τον εαυτό μου να πηγαίνει με αγάπη και να λέω, έλα τώρα, εντάξει. Εντάξει ρε παιδάκι μου, αλλά εντάξει. Τώρα προχωρά. Όχι. Όχι. Είναι με τρυφερότητα, έλα το μωράκι μου. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ να σε αγκαλιάσω εδώ. Έλα το μωρό μου. Ναι, αυτό θέλει. Αυτό θέλει, τρυφερότητα. Χωρίς τρυφερότητα, αυτή η αμφισβητούμενη αγάπη που λέει ναι μεν αλλά, ναι σε δέχομαι, αλλά το κάνεις καλά, αλλά ρε φίλε κάτι σου ξέφυγε. Όχι. Γιατί? Αναγνώρισέ μου το, λέει το παιδάκι μέσα μου. Αναγνώρισέ μου το, έκανα ό,τι μπορούσα. Αυτό μπορούσα. Αυτό. Μη μου το σβήνεις, μη μου το υποβιβάζεις, μη μου βάζεις τον ορθολογισμό σου μπροστά, 1 και 1 κάνουν 2, γιατί μπορώ να σου αποδείξω ότι μπορούν να κάνουν 3, ότι μπορούν να κάνουν 1-0, 1-0, μπορούν να κάνουν κι άλλα. Μπορεί στην πρώτη να κάνουν κι άλλα. Άσο στην πρώτη. Στην πρώτη δύναμη. Έτσι. Λοιπόν, εντάξει, ας μην μπλέξουμε στα μαθηματικά τώρα, γιατί εκεί λιγάκι. Λοιπόν, οπότε, πού θέλω να είμαι, τι θέλω να είμαι, πώς θέλω να είμαι. Αυτό έχω στο μυαλό μου. Δεν κάθομαι να ακούω τι λέει η τηλεόραση, τι λέει ο άλλος παραπέρα, για τη δική του πραγματικότητα. Γιατί εγώ δεν βλέπω εδώ πέρα κάτι που να με κάνει οτιδήποτε να σκεφτώ εκτός από αυτό, έτσι, εκτός από αυτό. Θα σου δείξω και σένα για να δεις τι βλέπω. Τώρα δεν είμαι και σε αυτά τελείως, πώς να το πω, επαγγελματία. Πρέπει να πάω ο ήλιος δεν μπορώ, γιατί δεν βλέπω που μπορεί να γυρίσει. Τώρα δεν ξέρω. Λοιπόν, τέλος πάντων, ήταν μια προσπάθεια, μια δοκιμή να δω αν μπορώ να σου δείξω το τοπίο πίσω. Δεν μπόρεσα, δεν πειράζει. Θα στο στείλω σε φωτογραφία. Ο οδηγός του καθρέφτη εδώ. Τολμάς? Αγάπη μόνο.